Αλλού και κάπως λοιπόν, μια εκπομπή πολλαπλής παρέμβασης, είναι μια εκπομπή καλλιδοσκόπιο όπου με αφορμή κάποια επίκαιρα θέματα αναζητούμε βαθύτερες ρίζες αυτών των φαινομένων. Η επικαιρότητα των τελευταίων ημερών μας προσέφερε βέβαια τις ομιλίες και συνεντεύξεις των πολιτικών αρχηγών των κομμάτων εξουσίας στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ποιο είναι το συμπέρασμα, ποια είναι η αίσθηση ακούγοντας και τον Πρωθυπουργό και τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως? Μια αίσθηση ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν δείχνουν να αντιλαμβάνονται το πρόβλημα το οποίο ζει σήμερα η χώρα μας και η κοινωνία μας. Πολλά λόγια, μακρηγορίες, χωρίς συγκεκριμένες κατευθύνσεις, χωρίς το μάτι εκείνο το οποίο είναι οξύ και το οποίο θα προτείνει λύσεις, θα προτείνει δράσεις για αυτά τα οποία σήμερα ζούμε και για το πώς θα βγούμε από αυτήν την κατάσταση. Μιλάμε για οικονομική κρίση. Η αλήθεια είναι ότι αυτός είναι ένας μανδύας οικονομικός, ένα περιτύλιγμα ενός βαθύτερου φαινομένου, μιας βαθύτερης κρίσης την οποία διέρχεται η ελληνική κοινωνία και η οποία δεν είναι των τελευταίων μηνών ή ετών αν θέλετε. Έχει αρχίσει εδώ και πολύ καιρό από την μεταπολίτευση και ίσως λίγο μετά. Είναι μια κρίση αξιών, μια κρίση η οποία δεν θέλει μια βαθιά βουτιά μέσα σε αυτά τα κοινωνικά φαινόμενα και την κοινωνική δυναμική των τελευταίων 30 ετών της ελλαδικής κοινωνίας για να την αντιληφθούμε. Ποιος φταίει? Είναι συγκεκριμένοι αυτοί οι οποίοι φταίνε μόνον η πολιτική της διαχείρισης της εξουσίας, φταίει και ο λαός μας. Είναι κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει και θα μας απασχολήσει και στο μέλλον με πολλούς και κατάλληλους συζητητές. Στη φάση αυτή, εκείνο το οποίο πιστεύω ότι χρειάζεται ο λαός μας είναι μια έξοδος καταρχάς από αυτό το οποίο καλούμε οικονομική κατάθλιψη, στην πράξη είναι μια εθνική κατάθλιψη. Και το πρώτο κομμάτι το οποίο θα περίμενε κανείς να στηρίξει το λαό μας ήταν ένα κομμάτι ψυχοθεραπευτικής φύσεως. Δηλαδή κάτω από την συγκεκριμένη αυτή οικονομική δυσπραγία στην οποία ζούμε, κάτω από αυτήν την έλλειψη άμεσης εξόδου από μία σύραγγα, από ένα τούνελ όπου το φως δεν φαίνεται στο βάθος, τι θα κάνουμε, πώς θα το αντιμετωπίσουμε, πώς θα το αντιμετωπίσουμε ως άτομα και ως κοινωνία. Είναι αυτό το οποίο απαιτείται, που οι Λατίνοι το εκφράζουν ως modus vivendi, modus operandi, modus procedendi, δηλαδή ο τρόπος ζωής, ο τρόπος δράσης και ο τρόπος με τον οποίο πορεύεσαι, η πορεία και η πλεύση. Προσωπικά πιστεύω, για να αναφερθώ σε έναν μεγάλο ποιητή, ίσως τον μεγαλύτερο του περασμένου αιώνα, του 20ου αιώνα, τον Ezra Pound, ότι το να έχεις μια καλή παρέα είναι σαν να έχεις ένα υπέροχο σπίτι. Δηλαδή η πρώτη αντιμετώπιση την οποία κανείς οφείλει να κάνει είναι να βρει τους φίλους του, να βρει τους γνωστούς του, να συζητά και να ατενίζει στο μέλλον μέσα από μια διαλεκτική συζήτηση. Καταφύγιο και παραμυθία στις δύσκολες τέτοιες καταστάσεις είναι το βιβλίο. Είναι, αν θέλετε, η δραπέτευση, η διαφυγή από μια πιεστική καθημερινότητα. Και δεν είναι κάτι το οποίο το λέω ως πρωτοτυπία. Στην μεγάλη οικονομική κρίση της Γερμανίας, τότε της δημοκρατίας της Βαϊμάρης, που έγιναν στατιστικές μελέτες, το βιβλίο ήταν σε άνωτο. Θα μου πείτε ποιο βιβλίο? Χρειάζεται κανείς να επιλέξει ορισμένα πράγματα. Εμείς με τις ρίζες μας, με την ελληνική γραμματεία την οποία έχουμε, ίσως είναι καιρός να στραφούμε πίσω, να γαλουχηθούμε αν θέλετε μέσα από τα νάματα και της ελληνικής γραμματείας αλλά και του λόγου των πατέρων της Εκκλησίας, έτσι ώστε να ακουμπήσουμε το πρόβλημα της ζωής βαθύτερα υπαρξιακά.
όχι μόνο επιστημονικά αλλά και ψυχολογικά. Φυσικά αυτό δεν είναι η λύση του πολιτικού προβλήματος. Φοβούμαι ή μάλλον ελπίζω αν θέλετε ότι η Ελλάδα για να σταθεί απαιτεί μια πνευματική, πολιτική και πολιτιστική επανάσταση. Τονίζω τους όρους ακριβώς για να αποφύγουμε μια λαϊκή εξέγερση ή για ένα στρατιωτικό κίνημα. Και οι δύο ακραίες αυτές καταστάσεις ιστορικά οδηγούν σε αδιέξοδα. Και η λαϊκή εξέγερση είναι πολλές φορές τυφλή, χωρίς κανένα σχέδιο, και τα στρατιωτικές δικτατορίες και στρατιωτικά κινήματα, πέραν του ότι φαίνεται ότι είναι εκτός εποχής, τα έχουμε ζήσει και οδηγούν σε αδιέξοδα. Εκείνο το οποίο λοιπόν αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι χρειαζόμαστε, επαναλαμβάνω, είναι μια πνευματική δυναμίτιδα, μια πνευματική επανάσταση η οποία θα οδηγήσει σε μια διαφορετική πολιτική και πολιτιστική πορεία. Τι εννοώ, για να ξεφύγουμε από το θέμα και το περιτύλιγμα το οικονομικό, στο οποίο θα επανέλθουμε, δεν μπορούμε να το αποφύγουμε, διότι η οικονομική δυσπραγία απαιτεί κινήσεις και δράσεις οι οποίες ανήκουν μέσα στον χώρο της οικονομίας. Κανείς δεν μπορεί να το αποφύγει και να πει θα το βάλουμε στην πάντα και δεν θα μιλήσουμε καθόλου γι' αυτό. Θα πούμε και θα πούμε πολλά πράγματα. Όμως να επανέλθω σε αυτά τα οποία είναι πίσω από αυτό το οικονομικό σκηνικό. Δηλαδή, τι έχουμε αυτή τη στιγμή? Έχουμε ένα κράτος, ένα κρατικό φορέα, δημοσίους υπαλλήλους, οι οποίοι κατά βάση είναι μιας συγκεκριμένης ηλικίας, μακράν της υψηλής τεχνολογίας, και έχουμε και ένα μεγάλο ποσοστό νέων το οποίο βρίσκεται εκτός δουλειάς, άνεργοι. Και νέων που επίσης σε πολύ μεγάλο μέρος αυτής της νεολαίας είναι νεολαία η οποία έχει σπουδάσει, έχει μια ανωτάτη παιδεία και είναι φυσικό ότι νιώθει απογοητευμένη. Όλοι αυτοί οι νέοι λοιπόν θα πρέπει να βρεθεί διέξοδος μέσα στον δημόσιο τομέα. Είχα προτείνει παλαιότερα και επανέρχομαι στην πρότασή μου ότι θα έπρεπε να διερευνηθεί πόσοι από αυτούς τους δημοσίους υπαλλήλους οι οποίοι είναι κάποιας ηλικίας θα επιθυμούσαν να φύγουν με μια εθελούσια σύνταξη όταν ήξεραν ότι το παιδί τους, το οποίο είναι προηγμένο και τεχνολογικά και επιστημονικά και κοινωνικά, θα αναλάμβανε τα ενία στον δημόσιο τομέα. Δηλαδή μια ηλικιακή αλλαγή μείζωνος κλίμακος στον δημόσιο τομέα είναι εκ των όνου κάνευ αν θέλουμε να αποκτήσουμε ένα ευπρεπές, ευέλικτο και δραστήριο κράτος. Φυσικά δεν είναι αυτό. Αυτό είναι μια πρώτη κίνηση η οποία κανείς θα πρέπει να τη σκεφτεί στις λεπτομέρειές της. Είναι και πολλά άλλα. Κατά βάση είναι η έννοια της ταυτότητας. Βρισκόμαστε σήμερα πάλι στο σημείο να μιλάμε για την ελληνική ταυτότητα. Τι ακριβώς είμαστε, πώς θα εκπαιμφθεί ως Ελλάδα μέσα από το σύστημα της εγκύκλειας παιδείας, μέσα από το πανεπιστήμιο, μέσα από το γυμνάσιο, μέσα από το δημοτικό. Ξεκινώ από τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, διότι αυτά είναι η παραγωγή των δασκάλων και των καθηγητών οι οποίοι διαχέουν αυτές τις απόψεις στην ευρύτερη κοινωνία και στον νεότερο κόσμο. Είμαστε διατεθειμένοι να δομήσουμε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο με βάση την ελληνικότητα και την εθνική μας ταυτότητα? Είμαστε διατεθειμένοι, φερειπίν μέσα από μετατάξεις καθηγητών πανεπιστημίου, να δημιουργήσουμε ένα πανεπιστήμιο υψηλής ποιότητας? Είμαστε διατεθειμένοι να επαναφέρουμε σε κάθε πρωτεύουσα νομού ένα σχολείο, γυμνάσιο, λύκειο, το οποίο να είναι πρότυπο, έτσι ώστε τα παιδιά όχι μόνο των μεγαλοπόλεων αλλά και της ελληνικής επαρχίας, αυτά τα οποία είναι ικανά και άξια μέσα από εξετάσεις, να μπορούν να μπαίνουν σε πρότυπα σχολεία τα οποία παλαιότερα είχαμε, περιορισμένα βέβαια στην Αθήνα Πειραιά, είχαμε Βαρβάκιο, το πρώτο πρότυπο, το πειραματικό και μερικά άλλα. Αυτά με την λεγόμενη αλλαγή τότε από το 1981 και μετά ισοπεδώθηκαν. Δεν υπάρχουν πλέον. Πλην όμως η ανάγκη μας δείχνει ότι αυτή τη στιγμή ένα ποσοστό του λαού μας, το οποίο είναι άξιο και ταλαντούχο, θα πρέπει να βρει διέξοδο μέσα από την υψηλή παιδεία, έτσι ώστε να στελεχώσει τον κοινωνικό ιστό για να μπορέσουμε να αντεπεξέλθουμε και ως έθνος
και ως κράτος είμαστε διατεθειμένοι να φέρουμε τέτοιου είδους αλλαγές στην παιδεία? Είμαστε διατεθειμένοι, φερειπίν, να αντιληφθούμε ότι απαιτείται μια μεγαλύτερη τάξη, συνειδητοποίηση μιας μεγαλύτερης τάξεως μέσα από ένα είδος θητείας στο στρατό, να υπερασπίσουμε τη χώρα μας, να νιώσουμε ότι αυτήν την όμορφη χώρα κάποιος πρέπει να την υπερασπιστεί? Είναι ανάστροφα και αντίστροφα ο στρατός διατεθειμένος να αλλάξει ένα πρόσωπο, να σταθεί με βάση το φιλότιμο και όχι μια κάθετη ιεραρχία? Είναι διατεθειμένος μέσα σε μια μεγάλη οικονομική κρίση όπου δεν αντέχουμε τους μεγάλους εξοπλισμούς να αλλάξει μια νοοτροπία και να επανέλθει στην ευψυχία και την ευτολμία, σε μια στρατηγική αντάρτικου φερειπίν, έτσι ώστε κανείς να μην μπορεί να μπει στη χώρα μας? Είναι διατεθειμένο ένα κράτος να πληρώσει τον στρατιώτη για μια εθνική θητεία, έτσι ώστε και αυτό στην πρώτη φάση της ζωής του και να προσροφήσει τα νάματα του ελληνισμού μέσα από μια πειθαρχημένη δομή ελληνική και συγχρόνως τα όποια χρήματα του δοθούν να μπορεί να τα ξοδεύει στις διάφορες πόλεις, έτσι ώστε να δημιουργηθεί και μια οικονομική ανακύκλωση και κίνηση του χρήματος? Είμαστε διατεθειμένοι να δούμε τον στρατό σαν μια δομή του κράτους το οποίο να έχει κοινωνικές προεκτάσεις, τις οποίες γνωρίζετε και το έχουμε ξανασυζητήσει? Είμαστε διατεθειμένοι να σκύψουμε πάνω στην αγροτική μας πολιτική, να στηρίξουμε τα αγροτικά μας και κτηνοτροφικά μας προϊόντα? Είμαστε διατεθειμένοι να δεχτούμε ότι δεν μπορούμε να δεχτούμε ένα μεταναστευτικό τσουνάμι έξω από κάποια όρια? Αυτά όλα και άλλα πολλά είναι κινήσεις και δράσεις τις οποίες περιμένει κανείς σήμερα στην δύσκολη συγκυρία να κατατεθούν, και όχι μόνο να κατατεθούν φραστικά, να γίνουν εκθέσεις ιδεών, αλλά να πιστεί ο κόσμος, αφού πείσει και ο ίδιος τον εαυτό του, ότι αυτά τα πράγματα, χωρίς αυτά δεν θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Εάν υπάρξει λοιπόν μια τέτοια ψυχολογική ανάταξη, όπου υπάρχουν συγκεκριμένοι στόχοι οι οποίοι θα οδεύσουν σε μια νέα Ελλάδα. Το ξαναείχαμε αυτό το πρόβλημα, το ξαναείχαμε μετά την Μικρασιατική καταστροφή, όπου ανεδύθη η γενιά των 30, των διανομένων του 30 και επαναπροσδιορίσε την έννοια της ελληνικότητας, και θα πούμε μερικά πράγματα στην πορεία της συζητήσεως, έχω πάλι τις σημειώσεις μου. Δεν είναι κάτι το οποίο, δηλαδή μια κρίση πολλές φορές θα μπορούσε να αποβεί και δημιουργική, αρκεί να κινηθούμε συντεταγμένοι, αρκεί να νιώσουμε την εμπιστοσύνη στον εαυτό μας, αρκεί να επανέλθουμε στις ρίζες μας. Όλο αυτό το διεθνές μοντέλο του υπερκαταναλωτισμού, όλη αυτή η αγορά των αχρήστων ειδών, όλη αυτή η αν θέλετε αγχώδης ποντικοδρομία του να τρέχει συνεχώς χωρίς να γνωρίζεις πού πηγαίνεις, ίσα ίσα επειδή ακούς την ανάσα του άλλου από πίσω σου, όλα αυτά θα πρέπει να αλλάξουν. Θα πρέπει να κινηθούμε σε ένα διαφορετικό μοντέλο ζωής, σε ένα διαφορετικό, αν θέλετε, διερεύνηση για την ύπαρξή μας μέσα σε αυτόν τον πλανήτη και μέσα σε αυτήν την ωραία χώρα. Θα πούμε πάρα πολλά για αυτά τα πράγματα. Ασφαλώς το ανέφερα σαν πνευματική, πολιτική και πολιτιστική επανάσταση, διότι όλα αυτά προϋποθέτουν ρήξεις και ανατροπές, αν θέλετε, και κάποιοι θα είναι διατεθειμένοι να τις προπαγανδίσουν, κάποιοι θα είναι διατεθειμένοι να τις εκπέμψουν, και φυσικά κάποιοι κρίσιμη μάζα του λαού μας θα είναι διατεθειμένοι να συμπορευτεί και να το νιώσει ότι αυτή θα είναι η λύση. Όλα τα άλλα θα έρθουν δευτερογενώς. Η οικονομική ανάκαμψη είναι κάτι το οποίο θα έρθει δευτερογενώς από την ευτολμία, την εψυχία, το ρίσκο το οποίο παίρνει ο Έλληνας και όλα τα συναφή.